Λοιπόν, περνάμε στο τελευταίο μέρος της πρώτης ημέρας. Το οποίο, αν το θυμάστε από το προηγούμενο συνεδριό μας, τελειώνουμε με μια καινούργια ενότητα που την ονομάζουμε το βήμα του ηγέτη. Είναι περίπου μια ώρα που αφιερώνουμε σε έναν άνθρωπο με διακεκριμένη παρουσία στον χώρο της ηγεσίας στην Ελλάδα, προκειμένου να μοιραστεί μαζί μας τις δικές του ειδικές της εμπειρίες περί ηγεσίας, τι σημαίνει διοικό, ηγούμε μιας επιχείρησης στην Ελλάδα σήμερα. Έτσι λοιπόν, με μεγάλη χαρά θέλω να καλωσορίσω τον Μάρκο Βερέμι στο σημερινό μας συνέδριο. Ο Μάρκος δεν χρειάζεται πολλές συστάσεις. Εγώ μόνο θα πω το βασικό. Τον ξέρουμε όλοι από την εταιρεία την Upstream. Ήταν συνιδρυτής και μετά διευθύνων σύμβουλος για αρκετά χρόνια. Η Upstream είναι από τις πιο σημαντικές εταιρείες παγκοσμίως, εταιρείες τεχνολογίας στην κινητή τηλεφωνία, στο εμπόριο της κινητής τηλεφωνίας. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει βιώσει την επιχειρηματικότητα, συνεισφέρει τα μέγιστα στην επιχειρηματικότητα στη χώρα. Τιμήθηκε πέρυσι με το βραβείο του καλύτερου επιχειρηματία της χρονιάς. Και εγώ στο δικό μου το μυαλό, ο Μάρκος Βερέμις είναι συνυφασμένος με τη λέξη καινοτομία. Είναι και στο Συμβούλιο Καινοτομίας του ΣΕΒ και γενικά είναι ένα πεδίο στο οποίο έχει αφιερώσει ένα μεγάλο μέρος της ζωής του. Άρα λοιπόν θα χαρούμε πάρα πολύ να τον ακούσουμε, τι έχει να μας πει από τη δική του σκοπιά και ως επιχειρηματία, αλλά και ως ανθρώπου ο οποίος ηγήθηκε άλλων ανθρώπων σε τεχνολογίες εχμής και ταιριάζει πάρα πολύ με το γενικότερο χαρακτήρα του συνεδρίου μας περί τεχνητής νοημοσύνης. Μάρκο. Ευχαριστώ. Όρθιος καλύτερα. Ό,τι θες εσύ. Ό,τι θες. Ωραία. Από ό,τι κατάλαβα, ο προηγούμενος ομιλητής, ο Mike Walsh, ήταν καταπληκτικός, αλλά από ό,τι άκουσα ακριβώς, εγώ σας έχω κοστίσει μόνο μια κοκακόλα, τίποτα άλλο. Λοιπόν, τώρα, είναι λίγο αμήχανο να βάζεις κάποιον να μιλήσει για ηγεσία, λες και είναι ο ίδιος ηγέτης, αλλά, εν πάση περιπτώσει, εγώ το μόνο που θα κάνω θα είναι να μοιραστώ λιγάκι κάποιες σκέψεις που έχω. Όταν μου είπε ο Θανάσης ότι θέλετε να μιλήσω και μάλιστα μετά τον Γκριμιζή, του λέω, ρε Θανάση, είσαι σίγουρος? Πάση περιπτώσει, έκατσα και σκέφτηκα λίγο τα τελευταίες εβδομάδες όλο αυτό το ταξίδι το δικό μου από τότε που ξεκίνησα την Upstream, μετά φτιάξαμε την Bersando, τώρα έχω φτιάξει την Big Pie. Έχω περάσει, δηλαδή με 51, έχω περάσει σχεδόν όλη μου τη ζωή ασχολούμενος με εταιρείες και καινούριες εταιρείες και ακόμα πιο καινούριες εταιρείες κτλ. Και απλώς θα μοιραστώ μαζί σας κάποιες σκέψεις. Προφανώς δεν είναι μαθήματα, ούτε είμαι life coach, ούτε είμαι οτιδήποτε τέτοιο. Έτσι. Το πρώτο πράγμα που θα έλεγα είναι ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι, και δεν είναι η πλειοψηφία, οι οποίοι και μπορούν και θέλουν να αναλάβουν ευθύνη άλλων ανθρώπων. Νομίζω από εκεί ξεκινάει το όλο πράγμα. Δηλαδή, είναι μια μειοψηφία σε κάθε χώρα ανθρώπων οι οποίοι από σχετικά μικρά παιδιά τους δίνει πολύ μεγάλη χαρά, αντί να δίνουν ευθύνη σε άλλους, τους αρέσει να παίρνουν την ευθύνη των άλλων ανθρώπων. Okay. Και αυτό συνήθως έχει μέσα του και κάποια στοιχεία όπου αυτοί οι άνθρωποι θέλουν να τους φροντίσουν, αυτούς τους ανθρώπους, θέλουν να τους εμπνεύσουν και τελικά με πολλούς τρόπους θέλουν να τους πάνε μπροστά και είναι μάλλον και ο τρόπος με τον οποίο αυτοί οι άνθρωποι πάνε και οι ίδιοι μπροστά. Αυτός είναι ο βασικός λόγος, ότι πηγαίνοντας άλλους μπροστά, πάνε και οι ίδιοι πάρα πολύ πιο μπροστά. Τώρα, η ιστορία, εντάξει, σε γενικές γραμμές, υμνεί τους πολύ μεγάλους ηγέτες, τύπου Μέγας Αλέξανδρος, Steve Jobs, Churchill κτλ. Αυτό που θέλω λίγο να σας πω σήμερα είναι μια λίγο διαφορετική όψη του νομίσματος, που είναι ότι η ιστορία και γενικά και το business literature νομίζω ότι υμνεί και έχουν γραφτεί πάρα πολλά για τους ηγέτες, αλλά υμνεί λιγότερο σε γενικές γραμμές στις ομάδες. Και η δική μου εμπειρία, να πω την αλήθεια,
είναι ότι οι καλύτεροι ηγέτες είναι μάλλον αυτοί οι οποίοι δεν ενδιαφέρονται πάρα πολύ να είναι ηγέτες οι ίδιοι. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι θα ήταν OK να ξεχαστεί το όνομά τους, αρκεί να μείνει στη μνήμη όλων η αξία της ομάδας που φτιάξανε. Και με αυτή την έννοια, εγώ σκέφτομαι κάποια παραδείγματα διαφορετικά από τις μεγάλες προσωπικότητες. Δηλαδή, ένα πράγμα το οποίο μου έκανε τρομερή εντύπωση πριν από μερικές εβδομάδες, ή κάποιους μήνες μάλλον, πήγα στο Μουσείο Μπενάκη και είδα μια απίστευτη έκθεση για τον Ιερό Λόχο. Ο Ιερός Λόχος ήταν η πιο ισχυρή ομάδα πολεμική της αρχαιότητας. Ήταν μια ομάδα επίλεκτων πολεμιστών, οι οποίοι Θηβαίοι παραμείναν αίτητοι για 37 χρόνια, το οποίο για την αρχαιότητα και το προσδόκιμο ζωής ήταν μια αιωνιότητα. Τώρα, γιατί έχει τόσο ενδιαφέρον και είναι τόσο συγκινητική η περίπτωση του Ιερού Λόχου, ήταν έμπνευση του Πλάτωνα ο Ιερός Λόχος. Ο Πλάτωνας είχε πει ότι αν θέλουμε να φτιάξουμε τον τέλειο λόχο, που δεν θα χάσει ποτέ, πρέπει να βάλουμε δίπλα-δίπλα, και θα σας φανεί λίγο extreme αυτό, εραστές. Εραστές. Και οι Θηβαίοι πολλά χρόνια μετά το εφάρμοσαν. Δηλαδή, φτιάξαν ένα λόχο από εραστές, άντρες. Και αυτός ο λόχος υπεράσπιζε ο ένας, τον δικό του άνθρωπο δίπλα, και παρέμεινε αίτητος για 37 χρόνια, μέχρι την έλευση της περίφημης μάχης Χερώνιας, όπου ο Φίλιππος τότε βασιλιάς, ο Αλέξανδρος, η πρώτη του μεγάλη μάχη, σκότωσε όλον τον Ιερό Λόχο. Ο Αλέξανδρος και ο Φίλιππος, για να δώσουν την τιμή σε αυτούς τους ανθρώπους ως ο μεγαλύτερος, ο πιο αξιόλογος λόχος της αρχαιότητας, τους κάναν την τιμή να τους θάψουν, και έτσι βρέθηκαν από τους αρχαιολόγους, ακριβώς στην παράταξη που είχαν στην μάχη. Και είναι συγκλονιστικό να βλέπεις τα κόκαλά τους, τα οποία έχουν βρεθεί, ακριβώς στην παράταξη που είχαν στο πεδίο της μάχης, και να ξέρεις ότι δίπλα σε κάθε ένα είναι ο σύντροφός του. Και για να τους αποδώσει έξτρα τιμή, ουσιαστικά τους αποθέωσε και μέσα στη Μακεδονία την τότε, στο βασίλειο, ως τους απόλυτους πολεμιστές. Λοιπόν, να ένα παράδειγμα, ας πούμε, που δοξάζουμε μια ομάδα, δεν δοξάζουμε ένα άτομο. Έτσι. Άλλα παραδείγματα υπάρχουν πολλά για μένα. Δηλαδή, για μας ίσως και το έπος του 40 δεν συνδέεται με μια συγκεκριμένη προσωπικότητα. Συνδέεται με μια εθνική ομάδα ή προσπάθεια. Τι θέλω να σας πω, ότι το καλύτερο αποτέλεσμα για μένα, για έναν ηγέτη, και είναι ένα καλός τρόπος να το σκέφτεται κανείς, είναι ότι δεν είναι να θυμούνται τον ίδιο, αλλά την ομάδα και το αποτέλεσμα. Και με αυτή την έννοια θα έλεγα ότι το business literature αυτό το κομμάτι δεν το καλύπτει και πάρα πολύ καλά. Εντάξει. Τώρα, το άλλο που ήθελα να πω είναι ότι επίσης υπάρχει μια αιμονή με το αποτέλεσμα. Είναι λογικό. Έτσι. Όταν μια ομάδα ή ένας ηγέτης έχει πετύχει ένα φοβερό αποτέλεσμα, όλοι τιμούν αυτό το αποτέλεσμα. Αλλά η αλήθεια είναι ότι το αποτέλεσμα, εγώ τουλάχιστον το βλέπω από τη δική μου ζωή μέχρι τώρα, πιο πολύ θυμάμαι τις ήττες από τις νίκες. Έτσι. Γιατί οι ήττες είναι που δένουν τις ομάδες, και με αυτή την έννοια επίσης υπάρχουν και εταιρείες που κερδίζουν χωρίς να υπάρχει πραγματικός λόγος να κερδίσουν. Δηλαδή, να σας πω ένα παράδειγμα, στις 10 πιο πολύτιμες εταιρείες του κόσμου είναι η Aramco. Η Aramco είναι μια εταιρεία η οποία σκάψαν και βρήκαν πετρέλαιο. Okay. Και είναι νικητές, ναι, αναμφισβήτητα. Αλλά δεν είναι μια εταιρεία, μπορείς να πεις, ότι είναι αξιοθαύμαστη εταιρεία. Δεν είναι μια αξιοθαύμαστη ομάδα. Αντιθέτως, εταιρείες οι οποίες κάναν κάτι τελείως καινούριο, κάτι τελείως αιρετικό, κάτι τελείως απροσδόκητο που ήταν πολύ δύσκολο, τι συμνούμε σήμερα. Έτσι, και καλά κάνουμε. Οπότε, θα έλεγα ότι το αποτέλεσμα είναι λιγότερο σημαντικό στην αξία της ομάδας και της ηγεσίας καμιά φορά, όπως επίσης το άτομο, ο ηγέτης, όσο και να ταιριάζει σε ταινίες, δεν είναι πάντα η ουσία
της ηγεσίας. Έτσι. Τώρα, εγώ στη ζωή μου νομίζω ότι πέρασαν κάποια χρόνια για να αρχίσω να αντιλαμβάνομαι την ηγεσία ως προνόμιο. Δηλαδή, δεν δίνεται ευκαιρία σε πολλούς ανθρώπους να ηγηθούν και να φροντίσουν και να αναλάβουν άλλους ανθρώπους. Αυτό είναι ένα προνόμιο που το απολαμβάνουν πολύ λίγοι άνθρωποι. Έτσι. Αυτοί που το απολαμβάνουν και το αποδέχονται και το θέλουν, εγώ θεωρώ ότι έχουν μια πολύ μεγάλη υποχρέωση να βελτιωθούν πρώτα απ' όλα οι ίδιοι. Δηλαδή, το πιο δύσκολο, νομίζω, έργο του ανθρώπου που ηγείται μιας ομάδας είναι ο ίδιος να βελτιωθεί. Και εκεί ξαναπάω λίγο στους αρχαίους, γιατί μου έχει περάσει πολλές φορές από το μυαλό, γιατί το έχω δει σε ανθρώπους αυτό. Αυτό που λέγανε οι αρχαίοι, ότι αρχή άνδρα και πλέον και γυναίκα δείκνυση, δηλαδή δώσε εξουσία σε έναν άνθρωπο για να δεις ποιος είναι. Αν δεν του δώσεις εξουσία, όλοι καλοί είμαστε. Όταν αποκτήσει εξουσία, κάποιος τεστάρεται πραγματικά. Με αυτή την έννοια, όταν λέω για υποχρέωση, η υποχρέωση κάποιου είναι όταν αναλάβει εξουσία να παραμείνει ενάρετος και καλός άνθρωπος. Δεν είναι εύκολο αυτό. Η εξουσία διαφθείρει, έτσι, με πάρα πολλούς τρόπους διαφθείρει η εξουσία. Και εκεί εγώ θέλω να σας αναφέρω μια συμβουλή που μου έδωσε ο πατέρας μου όταν είχαμε αυτή τη συζήτηση, όταν είχε αρχίσει να πηγαίνει καλά η εταιρεία, ξέρεις, βγάζαμε πάρα πολλά κέρδη, είχαμε αρχίσει ίσως να αισθανόμαστε ότι εντάξει, μπορούμε να τα καταφέρουμε όλα, και μου είχε πει, κοίτα αγόρι μου, τώρα είναι το μεγάλο τεστ. Μέχρι τώρα ήταν εύκολο. Τώρα είναι το τεστ. Πρέπει να παραμείνεις ταπεινός και μου είχε δώσει τη συμβουλή, γιατί είναι ιστορικός ο πατέρας μου, μου είχε βάλει να διαβάσω του Αριστοτέλη τα ηθικά νοικομάχια. Αυτό είναι ίσως το πιο σημαντικό κείμενο που έχω διαβάσει ποτέ στη ζωή μου και από τότε που το έκανα πριν από 12-13 χρόνια, το θεωρώ ίσως το πιο χρήσιμο πράγμα που έχω διαβάσει. Τι λέει ο Αριστοτέλης, λοιπόν? Ο Αριστοτέλης λέει ότι η ευτυχία, όπως υπονοεί και η λέξη ευτυχία, δεν είναι κάτι που ελέγχουμε. Είναι θέμα τύχης η ευτυχία. Άρα, δεν είναι σημαντικό να επιδιώκουμε την ευτυχία, είναι σημαντικό να επιδιώκουμε την ευδαιμονία. Ο Αριστοτέλης λέει ότι η ευδαιμονία είναι το παν. Τι σημαίνει ευδαιμονία? Σου λέει ότι κάθε άνθρωπος έχει κακούς δαίμονες και καλούς δαίμονες. Έτσι. Και το ζούμε κάθε μέρα αυτό το πράγμα. Οι πειρασμοί, έτσι, ο ξυπασμός, η έπαρση, η κακία, η εκδίκηση. Όλα αυτά τα πράγματα είναι οι κακοί μας δαίμονες. Αλλά έχουμε και καλούς δαίμονες, πολύ καλούς δαίμονες. Σου λέει ότι ο ευτυχής άνθρωπος και αυτός που αξίζει να είναι ηγέτης είναι αυτός που μπορεί να επιδιώξει πρώτα απ' όλα για τον εαυτό του την ευδαιμονία. Δηλαδή να βρει τους καλούς του δαίμονες. Αυτός είναι ο σκοπός της ζωής. Και προτείνει 4 απλά πράγματα για να βρει κανείς αυτήν την ευδαιμονία που θα σου κάνει τη δική σου ζωή καλύτερη, θα σε κάνει κατάλληλο για να είσαι ηγέτης και θα μπορέσει τελικά να υποστηρίξει αυτούς τους ανθρώπους που έχεις αναλάβει να οδηγήσεις μπροστά. Έτσι. Και είναι 4 πράγματα. Το πρώτο πράγμα που ξεκινάει και λέει ο Αριστοτέλης είναι η τόλμη. Η τόλμη. Ότι πρέπει κανείς να μην φοβάται την αποτυχία και να τολμάει κάθε στιγμή που του δίνει τη ευκαιρία να τολμήσει. Τόλμη. Απολύτως δοξασμένος όρος στην αρχαιότητα, εγώ θα έλεγα ξεχασμένος σήμερα, σε μεγάλο βαθμό. Έτσι. Δηλαδή, ο σημερινός άνθρωπος ψάχνει για βολή, ψάχνει για risk aversion, να αποφύγει το ρίσκο και θεωρείται και πολύ καλό πράγμα στο management. Διάβαζα, ας πούμε, ότι ο ηγέτης που δεν δημιουργεί ή δεν δίνει έμφαση στις κρίσεις είναι ο κατάλληλος. Οι αρχαίοι είχαν διαφορετική άποψη γι' αυτό, γιατί δεχόντουσαν ότι ο κόσμος συνέχεια θα σου πετάει κρίσεις εκ των πραγμάτων. Η ζωή πετάει κρίσεις. Οπότε ο άνθρωπος πρέπει να αντιμετωπίσει με τόλμη αυτές τις καταστάσεις. Και σου λέει ότι η μεγαλύτερη τόλμη όλων είναι να εμπιστεύεσαι άλλους ανθρώπους. Αυτό είναι το πιο βασικό για μένα απ' όλα. Μη σκεφτόμαστε τόλμη, μια μάχη, σπαθιά, όπλα κτλ. Όχι, σου λέει η μεγαλύτερη τόλμη είναι να βρεις τη δύναμη να εμπιστευτείς τον διπλανό σου. Έτσι. Πρώτο λοιπόν η τόλμη. Το δεύτερο που λέει ο Αριστοτέλης είναι η ενσυναίσθηση. Αν υπάρχει ένα στοιχείο το οποίο εγώ τουλάχιστον μπορώ να πω, μίλαγα πριν με τον Τάκη τον Φιλιππόπουλο που ήμασταν συμπολεμιστές όταν ήμουνα 29 χρονών.
και ξεκίναγα την εταιρεία και με βοήθησε πολύ. Τελικά, το κατά πόσο έχεις τη δυνατότητα να καταλαβαίνεις τους άλλους ανθρώπους και όπως λέει και ο Dave Chappelle, το οποίο μου αρέσει πολύ, αν τον έχετε ακούσει ποτέ, με έναν αγαπημένος μου stand-up comedian, λέει ότι the most powerful dreamer always wins, but you need to be humble enough to recognize when you're in somebody else's dream. Έτσι. Μην είσαι κολλημένος μόνο στο δικό σου όνειρο. Αν είσαι κολλημένος μόνο στο δικό σου όνειρο και δεν βλέπεις τα όνειρα όλων των άλλων δίπλα σου και δεν βάζεις ένα φρένο στο δικό σου όνειρο για να εξυπηρετήσεις και τον άλλον, δεν πας πουθενά. Αυτό είναι ενσυναίσθηση. Το τρίτο που λέει ο Αριστοτέλης είναι η δικαιοσύνη. Που σου λέει ότι η δικαιοσύνη, υπάρχει δικαιοσύνη του νόμου και υπάρχει και η εγγενής δικαιοσύνη του ανθρώπου. Και το να φέρεται κανείς πάντα και στον εαυτό του και στους γύρω του με δίκαιο τρόπο, δεν είναι καθόλου εύκολο, αλλά απολύτως απαραίτητο. Αυτή είναι η τρίτη αρχή της δικαιοσύνης. Και το τελευταίο πράγμα το οποίο λέει, που είναι το τέταρτο, και σου λέει αυτές οι 4 αρχές χρειάζεται ένας άνθρωπος και τίποτα άλλο, είναι το μέτρο. Και το μέτρο για τον Αριστοτέλη συνοψίζεται καλά σε μια επιγραφή που είχε έξω από το Wimbledon, έξω από το Center Court, που έχει από ένα ποίημα του Kipling, που είναι πολύ ωραίο, όπως μπαίνουν οι παίχτες να τα δώσουν όλα και να παίξουν στον τελικό, ας πούμε, του Wimbledon, και λέει από πάνω «When you are met with triumph or disaster, treat these two imposters just the same way». Ότι και η καταστροφή και ο θρίαμβος είναι απάτη. Είναι απάτη. Είναι πρόσκαιρα πράγματα, ούτε πρέπει να πανικοβληθείς και να διαλυθείς, ούτε πρέπει να υπερενθουσιαστείς και να αισθανθείς ότι είσαι κάτι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Αυτά λοιπόν είναι οι σκέψεις μου για το πώς, ας πούμε, κανείς πιστεύω ότι μπορεί να ετοιμάσει τον εαυτό του καλύτερα και να μην σταματήσει ποτέ για να είναι ένας καλύτερος ηγέτης. Τώρα, από εκεί και πέρα, αν πάμε καθαρά στο κομμάτι του management, έχω δει και έχω διαβάσει αρκετά πράγματα, ας πούμε, ως προς τους τύπους ηγεσίας. Εγώ θα το κάνω πάρα πολύ, θα το συνοψίσω πάρα πολύ. Στα 50s, 60s, όλοι μιλάγανε για strategy. Planning and strategy. Ήταν όλο planning and strategy, χωρίς πολύ συναίσθημα. Ο Ford, νομίζω, ξεκίνησε περισσότερο αυτή τη λογική. Ο Χαρίδημος θα τα ξέρει καλύτερα. Αλλά εκεί, να σας πω, μια ατάκα που είπε ο Mike Tyson, εμένα πάντα μ' αρέσει, που λέει ότι everybody has a plan and a strategy until they get punched in the mouth. Έτσι. Γιατί του λέγανε, ο αντίπαλός σου έχει μελετήσει και τα πάει. Everybody has a plan, a strategy, until they get punched them in the mouth. Οπότε το strategy κάπως ήρθε σε δεύτερη μοίρα και μετά ήρθε το όραμα. Οι οραματικοί ηγέτες των 70s και 80s και 90s, αυτοί τύπου, ας πούμε, Steve Jobs, μορφές με όραμα. Ακόμα και το όραμα, εγώ νομίζω ότι για τη σημερινή εποχή δεν είμαι καθόλου σίγουρος. Έχω τις αμφιβολίες μου για το όραμα τη σημερινή εποχή. Όπως είχε πει ο Helmut Schmidt, λέει όποιος έχει οράματα να πάει στον ψυχίατρο. Γιατί ήθελε να τονίσει τον πραγματισμό τον δικό του. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι είμαστε σε μια εποχή που, επειδή περισσότερες εταιρείες είναι εντάσσεως γνώσης, και αυτά που θα φτιάξουμε πρέπει να τα φτιάξουμε μαζί. Δεν μπορεί να έχει έναν ηγέτη και από κάτω εργάτες και εργοστάσια και κάπως ο ηγέτης τα κάνει όλα και έχει ένα όραμα και οδηγεί το λαό, ας πούμε, σε μια κατεύθυνση. Νομίζω ότι είναι ένα πολύ πιο collective exercise, ένα πάρα πολύ πιο συλλογικό παιχνίδι και γι' αυτό νομίζω ότι είμαστε στην εποχή της κουλτούρας. Δηλαδή, ο ισχυρός ηγέτης, νομίζω, μπορεί να φτιάξει κουλτούρα. Μπορεί να φτιάξει ένα μικρό κόσμο από αξίες που τις ζούνε και τις αναπνέουν και τις αισθάνονται όλοι μες στην εταιρεία. Από τον άνθρωπο στο security μέχρι τους πιο senior ανθρώπους. Και συμμετέχουν όλοι σε αυτό το πράγμα. Αυτό σε μπασκετικό, ας πούμε, επίπεδο, ο Doc Rivers στους Celtics το ονόμαζε Ubuntu, που ήταν η μεγάλη κραυγή των Celtics, που έλεγε, είναι μια αφρικανική έννοια και βέβαια όλοι οι παίχτες ήταν Αφροαμερικάνοι, που λέει ότι, και ο Μαντέλα την έκανε γνωστή αυτή τη λέξη, που είναι ότι βασικά είμαστε όλοι μια οικογένεια. Έτσι. Ό,τι συμβαίνει σε μένα, ξέρεις, έχει σημασία στο βαθμό που συμβαίνει και στον διπλανό μου και υποστηρίζουμε ένα τον άλλον και βάζουμε τον εαυτό μας κάτω από την ομάδα. Αυτό ήταν το Ubuntu, δεν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, εγώ νομίζω σε αυτή την περίοδο είμαστε. Ωραία, αν είμαστε πράγματι σε αυτή την περίοδο, ποιο είναι το πιο σημαντικό πράγμα?
Όποιος δεν το έχει διαβάσει, και σίγουρα οι περισσότεροι το έχετε διαβάσει, νομίζω πρέπει να διαβάσετε τους Sapiens του Χαράρι. Ο Χαράρι σου λέει ότι η ιστορία της ανθρωπότητας, του Homo sapiens, ξεκινάει με ένα απλό γεγονός, που είναι ότι επιτίθεται το άγριο θηρίο στους ανυπεράσπιστους, πιο αδύναμους ανθρώπους και αντί να τρέξουν μέσα στις σπηλιές ή στα δέντρα, σκέφτονται what if. What if. Δηλαδή κάνουν μια μελλοντική σκέψη. Αν βάζαμε ένα φράχτη, αν ανάβαμε μια φωτιά, αν το περικυκλώναμε. Και σου λέει ότι εκεί είναι η ουσία του Homo sapiens είναι, αυτός το ονομάζει the capacity for story. Δηλαδή, τι είναι story, είναι κάτι που δεν έχει συμβεί, αλλά εσύ φαντάζεσαι ότι μπορεί να συμβεί και μετά του δίνεις ουσία μέσα από τις κινήσεις που κάνεις για να φτάσεις σε αυτό που δεν έχει συμβεί ακόμα και μαζί σου κουβαλάς ομάδα ανθρώπων που πρέπει να το κάνει. Ένα πολύ γνωστό παράδειγμα αυτού, το οποίο εμένα ακόμα με συγκινεί πολύ, είναι η περίφημη ομιλία του Kennedy, η ομιλία Going to the Moon. Ο τύπος αυτός βγήκε κάποια στιγμή σε μια Αμερική που ήταν αρκετά πληγωμένη και είπε «In the next 10 years, we will send a man to the moon. And we will send a man to the moon not because it's easy, but precisely because it's so hard. Because it will rally the very best of our abilities and the very best of our nature». Και χιλιάδες, εκατομμύρια παιδιά άρχισαν να ονειρεύονται να γίνουν αστροναύτες, αλλά και τελικά πήγε στο φεγγάρι η Αμερική. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι πάρα πολλά άτομα στην Αμερική, πάρα πολλά παιδιά σε όλο τον πλανήτη άρχισαν να ονειρεύονται. Έτσι, άρχισαν να σκέφτονται, για κάτσε, το αδύνατον μπορεί να είναι δυνατό. Οπότε αυτό το capacity for story νομίζω ότι είναι ίσως το πιο κεντρικό χαρακτηριστικό ενός ηγέτη, ότι μπορεί να δει κάτι στο μέλλον, να του δώσει ουσία και να φτιάξει αυτήν την ιστορία που θα φτιάξει τελικά την κουλτούρα μιας εταιρείας και το πού θα κινηθεί. Τώρα, τα τελευταία πράγματα που θα έλεγα θα ήταν ότι παρατηρήσεις που έχω δει σε καλούς ηγέτες είναι ότι κατά κάποιο τρόπο ένα μεγάλο μέρος της δουλειάς μας είμαστε casting directors. Casting. Δηλαδή, ο ίδιος άνθρωπος μπορεί να είναι πάρα πολύ κακός σε κάτι και εξαιρετικός σε κάτι άλλο. Και στην Αμερική υμνείται το casting. Και με αυτή την έννοια είναι και πιο flat, κάπως, δηλαδή έχω δει ανθρώπους, janitors ας πούμε, ανθρώπους που καθαρίζουν ένα κτίριο και είναι πάρα πολύ περήφανοι για τη δουλειά τους. Πάρα πολύ περήφανοι, γιατί κάνουν αυτό το οποίο ταιριάζει σε αυτούς. Και βλέπεις ανθρώπους οι οποίοι κάνουν πολύ πιο σημαντικές δουλειές και δεν είναι ευτυχείς. Αλλά η δική μας δουλειά ως managers ή ηγέτες είναι ακριβώς αυτό το casting. Δηλαδή ποιος ταιριάζει σε ποιο ρόλο. Έτσι, όπως σε μια ταινία, λίγος πολύ. Εγώ νομίζω ότι αυτό είναι πάρα πολύ κεντρικό, αυτό. Το δεύτερο είναι, νομίζω, ότι όποιος καταφέρει να δημιουργεί καινούριους ηγέτες μέσα στην εταιρεία του, έχει μια τέτοια κουλτούρα, σίγουρα αυτό θα ευνοήσει την εταιρεία, αλλά επίσης θα κάνει και τον ίδιο τον άνθρωπο που το έκανε πιο αντικαταστήσιμο με την καλή έννοια. Έτσι. Δηλαδή, αν τελικά το τεστ μιας εταιρείας είναι ο χρόνος, και αν περάσει αρκετός χρόνος, μια εταιρεία μπορεί σχεδόν να γίνει θεσμός, έτσι, αλλά παίρνει πολύ χρόνο, σημαίνει ότι πρέπει ξανά και ξανά και ξανά να δημιουργεί ηγεσία. Από ό,τι έχει φανεί, το μοντέλο του να φέρεις παίχτες από άλλες ομάδες δεν δουλεύει όσο καλά. Δουλεύει το μοντέλο του να δημιουργείς κόσμο μέσα στη δική σου εταιρεία. Οπότε αυτή η υποχρέωση, εγώ την έζησα πολύ στην Upstream αυτό το πράγμα, το έζησα πολύ, διότι επειδή η κουλτούρα ήταν μια κουλτούρα που ενίσχυε πολύ την επιχειρηματικότητα, την αξιοκρατία και την τόλμη, γεννήθηκαν πολλές εταιρείες μέσα από την Upstream, από ανθρώπους της Upstream. Και μάλιστα στην αρχή τους στεγάζαμε και μέσα στο κτίριό μας. Η Workable είναι ένα παράδειγμα, έτσι, η Persado είναι ένα άλλο παράδειγμα. Έχω μετρήσει καμιά δεκαριά εταιρείες γεννήθηκαν από τους ανθρώπους της Upstream, γιατί αυτό ήταν το κλίμα. Οπότε αν βάλω δηλαδή τι κατάφερε η Upstream, εγώ αυτό για το οποίο αισθάνομαι ακόμα μεγαλύτερη χαρά είναι τι κατάφεραν τα παιδιά της Upstream. Έτσι. Και πώς άλλες εταιρείες δημιουργήθηκαν. Αυτό νομίζω είναι η φιλοσοφία ότι δημιουργώ άλλους. Δεν μένω μόνο στον εαυτό μου και αποφεύγω τον ναρκισσισμό και σε επίπεδο εταιρείας και σε επίπεδο ατόμου, όσο γίνεται. Ο ναρκισσισμός δεν ταιριάζει στο business. Στην πολιτική το καταλαβαίνω,
ότι συμβαίνει και οι περισσότεροι πολιτικοί είναι νάρκισοι. Στο business δεν χωράει ναρκισσισμός. Δεν είμαστε ούτε superstars, ούτε είμαστε οτιδήποτε άλλο από εργάτες πάνω σε κάτι το οποίο πρέπει να γίνει. Εντάξει. Οικοδομούμε κάτι συγκεκριμένο, πρέπει να λείπει αυτό το στοιχείο. Το τρίτο είναι κάτι ενδιαφέρον, το οποίο κουβέντιαζα με τη γυναίκα μου κάποια στιγμή και μου έλεγε ότι, ξέρεις, μπορεί κανείς να επιδιώξει την τελειότητα κατά 100% ή να επιδιώξει την ολοκληρωμένη ζωή κατά 5 πράγματα που θα τα έχεις 70%. Εγώ νομίζω ότι η τελειότητα ταιριάζει σε έναν επιστήμονα που θα μπει σε ένα λαμπορατόριο και πρέπει να βρει γιατριά για τον καρκίνο. Δεν ταιριάζει σε έναν ηγέτη. Δηλαδή, ο ηγέτης νομίζω ότι πρέπει να αποκτήσει μια ολοκλήρωση ως προσωπικότητα και άρα να είναι καλός σε πολλά πράγματα, σε ένα ποσοστό μικρότερο από τον έκανε ένα πράγμα. Αυτό σίγουρα. Και το τελευταίο πράγμα που θα πω είναι ότι όπως είναι και το, ας πούμε, το evolution theory, το trial and error, εντάξει, αυτό είναι κάτι που πρέπει κανείς να το αποδεχτεί. Δηλαδή, το ανθρώπινο είδος προχώρησε μέσα από λάθη και ξανά λάθη και διορθώσεις και λάθη και διορθώσεις και λάθη και διορθώσεις και λάθη και διορθώσεις. Διάβαζα, για παράδειγμα, ότι, ας πούμε, τα σκυλιά αναπτύξαν το puppy eye, που κοιτάνε από κάτω προς τα πάνω και εμείς λιώνουμε, όταν οι αγέλες λύκων βρήκαν ότι είναι εύκολος τρόπος να βρουν τροφή αν είναι κοντά στους ανθρώπους και επί εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια προσπαθούσαν όλα τα πιθανά τεχνάσματα για να γίνουν αρεστά στους ανθρώπους. Και ένα από αυτά είναι τα puppy eyes. Αλλά το σκυλί, που είναι αυτό το ζώο που μας αγαπάει και μας καταλαβαίνει καλύτερα από ό,τι οι άνθρωποι, είναι ένα προϊόν του evolutionary process, γιατί ήταν ανάγκη των λύκων να βρουν τροφή και τα δοκιμάσαν όλα για να είναι το πιο δυνατόν αγαπητό ζώο στον άνθρωπο. Και το κατάφεραν. Έτσι. Είναι Ολυμπιακοί πρωταθλητές οι σκύλοι στο πόσο μπορούν να μας κάνουν να τους αγαπάμε. Έτσι. Αυτό νομίζω ισχύει και σε μια εταιρεία. Τώρα, θα κλείσω απλά λέγοντας ότι, και το ξαναείπα και πριν, θα το ξαναπώ, είναι καλό κανείς να θυμάται ότι είναι προνόμιο, με μεγάλο προνόμιο και πολύ μεγάλη ευθύνη, να μπορείς να οδηγήσεις άλλο κόσμο μπροστά. Και αυτό όμως απαιτεί, αυτό που σας είπα και πριν, νομίζω απαιτεί μια πολύ αυξημένη ευθύνη να βελτιωθείς εσύ ο ίδιος. Ευχαριστώ πολύ. Μάρκο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπορώ να υποθέσω με μια βεβαιότητα ότι λατρεύεις τα σκυλιά. Όλα τα ζώα. Είναι το είδος της ομιλίας που προσωπικά, σε ό,τι αφορά εμένα, ακριβώς τέτοιο ύφος ομιλίας εγώ εκτιμώ ιδιαίτερα. Δηλαδή, εμπειρίες δικές σου, προσωπικές, οι οποίες όμως καταλήγουν σε ένα απόσταγμα σοφίας. Κάποιες επιγραμματικές φράσεις, κάποιες σκέψεις οι οποίες συμπυκνώνουν εμπειρίες ζωής. Και αυτές μας τις έδωσες ιδιαίτερα και τολμώ να πω, ελπίζω να μην παρεξηγηθώ, με έναν ιδιαίτερα ελληνικό τρόπο. Δηλαδή, οι αναφορές στον Ιερολόγο, οι αναφορές στον Αριστοτέλη, αυτή η ικανότητα που την έχουμε, νομίζω, οι Έλληνες αναπτυγμένοι και ένα από τα καλά της, νομίζω, του τόπου μας, μια ικανότητα να πηγαίνει κανείς σε ένα αφηρημένο επίπεδο και να κατεβαίνει πάλι κάτω σε ένα πιο γήινο επίπεδο. Δεν το συναντάς σε όλη την Ευρώπη αυτό. Και αυτό είναι... Εγώ το χάρηκα ιδιαίτερα αυτό. Υπάρχουν πολλά θέματα που θα μπορούσαμε να συζητήσουμε. Σε μερικά θα ήθελα να κάνω και το συνήγορο του διαβόλου, αν έχουμε το χρόνο. Θα δούμε. Αλλά θέλω να δώσω την προτεραιότητα στους φίλους και φίλες εδώ για τις ερωτήσεις. Και η πρώτη ερώτηση που έχω, παρακαλώ στείλτε ερωτήσεις είτε ηλεκτρονικά είτε και προφορικά, θα σας δώσω το λόγο. Η πρώτη ερώτηση είναι πώς μπορούμε να προετοιμάσουμε τα παιδιά μας να γίνουν οι ηγέτες του αύριο. Εγώ δεν επιδιώκω πάντως το παιδί μου να γίνει ο ηγέτης του αύριο. Ας ξεκινήσουμε από αυτό. Ας γίνει ό,τι του ταιριάζει και ό,τι θέλει. Εγώ δεν βάζω ποτέ τέτοιου είδους ατζέντα. Εγώ νομίζω ότι αυτό που το μόνο πράγμα που οφείλουμε να δώσουμε στα παιδιά μας
εκτός από πολύ αγάπη και, πώς το λένε, αγάπη χωρίς όρους, είναι εμπειρίες. Πάρα πολλές και διαφορετικές εμπειρίες. Ταξίδια, να γνωρίσουν κόσμο που δεν είναι στη γειτονιά τους, να βρεθούν σε καταστάσεις που μπορεί να τους κάνουν λίγο αμήχανους. Δηλαδή, είναι αυτό που ο Malcolm Gladwell λέει useful difficulties. Οφείλουμε ως γονείς να μην είμαστε γονείς που λένε helicopter parenting. Ξέρεις, γιατί κάποια στιγμή τα παιδιά θα τη φάνε και θα είναι μόνα τους να τη φάνε. Εγώ είμαι πολύ υπέρ του ότι πρέπει με σωστές δόσεις να τα εκθέτουμε σε δυσκολίες και εμπειρίες και περιπέτειες. Και αυτός νομίζω είναι ο καλύτερος οδηγός και από εκεί και πέρα το τι θα βγει δεν το ελέγχουμε εμείς. Ωραία. Ερωτήσεις? Κάποιος, κάποια που να θέλει να κάνει ερώτηση? Αν δεν το κάνετε εσείς, θα το κάνω εγώ. Οπότε... Ωραία. Να συνεχίσω εγώ, Μάρκο, τότε, γιατί έχω διάφορα θέματα. Θέλω να κάνω λίγο το συνήγορο του διαβόλου. Εγώ καταλαβαίνω, θα έλεγα, το στυλ, το ύφος ηγεσίας που πρεσβεύεις είναι ένα down to earth, ομαδική ηγεσία. Είμαι εδώ γιατί έχω ευθύνη για τους άλλους, αλλά δεν είμαι ο άνθρωπος ο οποίος απαραίτητα θα διατυπώσει το όραμα. Και είναι γνωστή αυτή η φράση του Helmut Schmidt. Στα αγγλικά είναι visions. Και το visions είναι οπτασίες, που λέει, δες τον ψυχίατρο. Αλλά συγχρόνως όμως, χωρίς το οραματικό στοιχείο, δεν νιώθω ότι μπορεί κανείς να ασκήσει ηγεσία πραγματικά. Βέβαια, πρέπει να διαχωρίσουμε το οραματικό από το ναρκισσιστικό. Αυτό είναι πολύ σημαντική διάκριση. Αλλά αν κάνουμε αυτό το διαχωρισμό, νιώθω ότι το οραματικό δεν μπορεί να λείπει. Κάνω λάθος? Όχι, θεωρώ ότι είναι στοιχείο το οραματικό, όπως είναι και στοιχείο η στρατηγική. Απλώς λέω ότι είναι πιο σημαντική η κουλτούρα. Αυτό λέω. Δηλαδή, ο Jobs, η πορεία της Apple μπορεί χρηματιστηριακά να έχει ανέβει πάρα πολύ μετά το θάνατό του, αλλά προϊοντικά, καθότι είμαι και από αυτό το τομέα, έχει να με συγκινήσει η Apple πάρα πολλά χρόνια. Εντάξει, και αυτό κάποια στιγμή, it will catch up, που λένε. Σίγουρα, υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, αν υπήρχε η κατάλληλη κουλτούρα και δεν ήταν το cult του Steve Jobs, μπορεί αυτή η εταιρεία να είχε μια καλύτερη συνέχεια. Αυτό λέω. Δεν λέω ότι προφανώς δεν είναι μια φανταστική εταιρεία, αλλά ναι, νομίζω ότι είναι... το cult of the leader. Καθόλου δεν το υποτιμώ. Ναι. Εσύ δηλαδή θες να αποφύγεις αυτή τη λατρεία του ηγέτη, το cult of... Όχι, εγώ θέλω να αποφύγω το κενό που έρχεται μετά από τέτοιες προσωπικότητες. Γιατί αυτές οι προσωπικότητες, ξέρεις, είναι προβληματικές στο βαθμό που μετά αφήνουν ένα τέτοιο κενό που καταρρέει το σύμπαν, όταν αυτοί φύγουν. Εξού και η έμφαση που έδωσε στην εταιρεία θεσμό. Η εταιρεία γίνεται θεσμός όταν μετά από διαδοχή και διαδοχή και διαδοχή αποκτά ανθεκτικά χαρακτηριστικά που διαρκούν στον χρόνο. Ναι, οι εταιρείες που εγώ θαυμάζω είναι θεσμοί. Έχουν γίνει θεσμοί. Και έχουν γίνει θεσμοί γιατί έχουν τη σωστή κουλτούρα. Και έχουν στοιχεία αυτοΐανσης, αυτοβελτίωσης, και αυτό βασίζεται στο ότι συνέχεια δημιουργούν πάγκο. Συνέχεια δημιουργούν καλό πάγκο και υπάρχει πάντα διαδοχή και υπάρχει πάντα συνέχεια. Αυτό είναι που εγώ δίνω μεγαλύτερη αξία. Ωραία. Εγώ θα επανέρχομαι σε εσάς, αν τυχόν έχετε κάποια ερώτηση. Δεν βλέπω κάτι. Εγώ συνεχίζω τότε. Μάρκο, ένα από το ξέρουμε και από τη βιβλιογραφία, αλλά και από την κοινή μας εμπειρία. Γενικά, οι ηγέτες δεν νιώθουν πολύ βολικά στην κριτική και δεν είναι εύκολο να αποδεχθούν λάθη. Στην πολιτική κατεξοχήν, βέβαια, αλλά ακόμα και στον χώρο των επιχειρήσεων δεν είναι εύκολο, διότι είναι σαν να κλονίζεται κάπως το image, η εικόνα του ηγέτη. Από τη δική σου προσωπική εμπειρία, πώς χειρίστηκες θέματα δικών σου κακών αποφάσεων, τυχόν αποτυχιών κτλ. Δηλαδή, τι είδους προσέγγιση εσύ προτείνεις ένας καλός, φρόνιμος ηγέτης? Εγώ νομίζω ότι κανείς δεν διαχειρίζεται καλά την κριτική. Κανείς. Την ηγέτης δεν είναι. Εγώ προσωπικά νομίζω ότι για πάρα πολλά χρόνια διαχειριζόμουν με το χειρότερο τρόπο. Με εξόργιζε, ας πούμε, η κριτική. Αλλά κάποια στιγμή, σε μένα συνέβη όταν έκανα παιδιά, άρχιζε να ξεφουσκώνει το εγώ σου.
Δηλαδή, όταν κάποια στιγμή βάλεις κάποιον άλλον πάνω από σένα 100%, χωρίς αμφιβολία και χωρίς συζήτηση, αρχίζει λίγο-λίγο και ξεφουσκώνει το εγώ. Το φυσικό αποτέλεσμα, ένα καλό τεστ ότι το εγώ σου πιάνει στα επίπεδα που θέλεις, είναι όταν σου κάνουν κριτική, την ακούς, τη σκέφτεσαι και μπορεί να συμφωνήσεις, να διαφωνήσεις, αλλά δεν εκνευρίζεσαι ούτε στενοχωριέσαι. Αυτό είναι, δεν είναι εύκολο. Εγώ το προσπαθώ κάθε μέρα, το έχω για μια εβδομάδα, μετά το χάνω για μερικές μέρες, αλλά, εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι η ζωή είναι πολύ καλύτερη όταν το εγώ σου μικρύνει. Υποχωρεί. Σίγουρα, υπάρχει αμφιβολία. Και δίνεις χώρο και σε άλλους ανθρώπους. Δηλαδή, εγώ μπαίνω σε εταιρείες και καμιά φορά ντρέπομαι, ρε παιδί μου, για την δεσπόζουσα θέση του διευθύνοντος συμβούλου, που είναι το εγώ του τόσο μεγάλο, που δεν χωράει στο δωμάτιο κανένας άλλος έξω από το εγώ του. Έτσι. Τι θα γίνουν οι συνεργάτες του, πώς θα αναπτυχθούν. Είναι σαν ένα φυτό γιγαντιαίο, το οποίο έχει από κάτω κάτι βλασταράκια που δεν τα ποτίζει κανείς, δεν μπορεί ποτέ να μεγαλώσουν. Αυτό, τώρα που έχω γίνει 51, το βλέπω πεντακάθαρα όταν το συναντάω και πάντα με απογοητεύει και πάντα με στενοχωρεί και πάντα ξέρω ότι και να το πω σε έναν άνθρωπο πια με τόσο μεγάλο ίγκο που έχει φτάσει σε κάποια ηλικία, είναι μάλλον απίθανο να αλλάξει κάτι. Εγώ αυτό που λέω σε πρώην συνεργάτες μου κτλ. Είναι να διαλέγετε αφεντικά, μην διαλέγετε εταιρείες. Αφεντικά να διαλέγετε. Και αν είναι έτσι, αφήστε το καλύτερα. Ανέφερες τις αρετές του Αριστοτέλη, τόλμη, ενσυναίσθηση, δικαιοσύνη, μέτρο. Αν έπρεπε να δώσεις έμφαση σε μία από αυτές, τι νιώθεις ότι είναι η πιο απαιτητική, όλες είναι σημαντικές, αλλά τι είναι αυτό που δυσκολεύει περισσότερο κάποιον να την αναπτύξει? Η ενσυναίσθηση με διαφορά. Η ενσυναίσθηση είναι το πιο δύσκολο πράγμα στον κόσμο. Γιατί δεν είμαστε... Δηλαδή, εντάξει, οι αρχαίοι το λέγανε, το ξαναλέγανε, δηλαδή η ιδέα... Δεν αποδίδεται καλά η μετάφραση στα μοντέρνα ελληνικά του ιδιώτη. Δεν υπήρχε ο όρος τότε. Έτσι, αλλά ο ιδιώτης στην ουσία στα αγγλικά είναι idiot. Είναι ο ηλίθιος που δεν έχει καταλάβει ότι μόνος του έχει χάσει το νόημα. Δεν έχει νόημα. Νόημα έχει ο Δήμος. Αυτό έχει νόημα. Ότι αν είσαι έξω από το Δήμο, είσαι χαμένος από χέρι. Οπότε, ναι, η ενσυναίσθηση νομίζω είναι από αυτά τα πολύ δύσκολα skills. Κάποιοι άνθρωποι το έχουν πιο πολύ. Δηλαδή, είναι και θέμα ανθρώπου, αλλά είναι κάτι που μαθαίνεται κιόλας. Και βλέπω τώρα, ας πούμε, στην Αμερική, όλο και περισσότερες εταιρείες έχουν in-house, έχει μετονομαστεί το HR σε Chief People's Officer. Και οι Chief People's Officers συνήθως πλέον στελεχώνονται ή περιτριγυρίζονται και από πολύ καλούς ψυχολόγους, οι οποίοι μιλάνε τακτικά στον κόσμο. Αν θέλετε να δείτε μια καρικατούρα αυτό, δείτε το Billions, τη σειρά, δεν ξέρω ποιος την έχει δει. Η καρδιά της εταιρείας του Billions είναι μια ψυχολόγος, η οποία απορρώνει όλους αυτούς τους traders να κάνουν perform. Αλλά ναι, νομίζω ότι η ενσυναίσθηση, ειδικά με την έλευση του AI, νομίζω ότι θα αποκτάει όλο και μεγαλύτερη αξία. Μου θυμίζει στην Αντιγόνη του Σοφοκλή, ο χορός λέει, απευθυνόμενος στον Κρέοντα, ότι το πιο σημαντικό ελάττωμα του ανθρώπου είναι το μόνος φρονήν. Το να σκέπτεσαι μόνος σου και να νομίζεις ότι μόνο εσύ έχεις δίκιο. Είναι ένα θέμα το οποίο το αναδεικνύεις έντονα, νομίζω, μέσα από την περιστολή του ναρκισσισμού, του εγώ και την ανάδειξη της ομαδικότητας και το να κάνει κανείς χώρο για άλλους ανθρώπους. Ναι. Στον κύριο. Γεια σου, Μάρκο. Γεια σου, Μιχάλη. Τι κάνεις? Ήμασταν μαζί με τον Μάρκο και τον Τάκη πριν αρκετά χρόνια στην ίδια εταιρεία. Λοιπόν, ήθελα να σου κάνω την εξής ερώτηση. Εσύ που είσαι στην Big Pie τώρα και ουσιαστικά κάνετε επιλογή νεοφυών επιχειρήσεων, οι οποίες έχουν ένα όραμα να αλλάξουν τον κόσμο, σε αυτή τη διαδικασία της επιλογής και στην απόδειξη ότι κάνατε τη σωστή επιλογή, τελικά βλέπετε ότι ήταν το προϊόν και η ιδέα που είχαν και το όραμά τους, ήταν η ομάδα ή ήταν κάποιος χαρισματικός ηγέτης, το χαρακτηριστικό στοιχείο το οποίο τις έκανε επιτυχημένες, αυτές που πήγαν πολύ καλά? Αυτό. Κοίτα, νομίζω ότι αυτό που τους δίνει την ευκαιρία είναι το προϊόν, αλλά αυτό που τους δίνει την όθηση είναι ο ηγέτης και αυτό που τους δίνει την τελική επιτυχία είναι η ομάδα. Κάπως έτσι το βλέπω. Και προσπαθώ γενικώς να το αντιμετωπίζω
σαν κάτι πολύ συνολικό και όχι μεμονωμένο. Ναι. Το μικρόφωνο εδώ, παρακαλώ. Το έχω ήδη στο χέρι μου. Να προηγηθεί η ερώτηση, το έχω στο χέρι μου ήδη. Δεν σας είδα, συγγνώμη. Ζητώ συγγνώμη, μια και έδωσα το λόγο. Κανένα πρόβλημα. Είστε ο επόμενος. Επειδή έχω το μικρόφωνο γι' αυτό. Το οπτικό μου πεδίο δεν είναι πολύ διάκριτο. Ωραία. Καλησπέρα, Μάρκο. Μια που σήμερα είμαστε στο συνέδριο για το AI. Να προσθέσουμε λοιπόν στην εξίσωση ηγέτης, εταιρεία, προϊόν και το AI και να πάμε στο 2027, 2028 και να δούμε πώς αυτά παντρεύονται μεταξύ τους. Κοίτα, εγώ επειδή είμαι ήδη και στην εταιρεία μου, εντάξει, επειδή έχω τεχνικό background, ας πούμε, το χρησιμοποιούμε όπου μπορούμε να το βρούμε και να το χρησιμοποιήσουμε εργαλεία τέτοιου τύπου. Εγώ αντιλαμβάνομαι ότι ουσιαστικά έχουμε έναν co-pilot σε ό,τι κάνουμε, που μπορεί να μας κάνει τη ζωή μας πολύ καλύτερη, πιο εύκολη και τις αποφάσεις μας σίγουρα πιο πληροφορημένες, να το πω έτσι. Δεν μπορώ να διαφωνήσω με τα συμπεράσματα του World Economic Forum, που είναι ότι προφανώς όλα τα skills τα οποία ενέχουν αυτοματοποίηση, επαναληψιμότητα και υπολογισμό θα πέφτουν σε αξία σε επίπεδο ανθρώπων, γιατί θα είναι και είναι ήδη διαθέσιμα από από large language models ή από τέτοιου είδους εργαλεία, αλλά θα ανεβαίνουν πάρα πολύ σε αξία, νομίζω, τα πρότυπα της αναγεννησιακής μάθησης. Δηλαδή, νομίζω ότι η κριτική σκέψη, το συναίσθημα, αυτά για τα οποία μιλάει ο Αριστοτέλης, είναι σαν το ξέρε. Κανένα από αυτά τα πράγματα δεν μπορεί να το κάνει τεχνητή νοημοσύνη. Τόλμη, 0. Ενσυναίσθηση, 0. Εγγενή αίσθηση δικαιοσύνης, 0. Μέτρο, 0. Αυτά είναι. Έτσι. Είναι σαν, πραγματικά, το σκέφτομαι συχνά και λέω ότι το είχε προβλέψει. Αυτό θα έλεγα. Ο κύριος στο βάθος. Καλησπέρα, κύριε Βερέμη. Είμαι ο Παναγιώτης ο Ζήκος. Έχουμε έμεσα και μια μορφή συγγένεια, γιατί είναι ο Διευθύνων Σύμβουλος της Ότης. Για όσους δεν γνωρίζουν, η Ότης είναι πρώην ονομασία Χ. Βερέμης Ότης. Είναι η εταιρεία που ίδρυσε ο θείος του Μάρκου πριν πολλά χρόνια και την εξαγόρασε. Για την ακρίβεια. Ο παππούς, σωστό. Ο παππούς μου ο Μάρκος, μάλιστα. Ο παππούς ο Μάρκος, σωστό. Εμείς ζήσαμε με τον αείμνηστο Χρήστο και στην πορεία εξαγοράστηκε πλήρως από την Ότης. Εγώ πέρασα επίσης όλα μου τα καλοκαίρια να συναρμολογώ ρελέδες και να κάνω πωλήσεις σε οικοδομές πόρτα-πόρτα. Αν τα θυμάστε, ψάχνουμε για κόσμο, πάντως να ξέρετε. Για ανάγκη έντονη. Αν δεν μου πάει καλά, ναι. Εγώ θα ρωτήσω για να συνδέσω και με την ερώτηση του Γιώργου και με το θεματολογία του συνεδρίου. Μιλάμε για τεχνητή νοημοσύνη, AI, ωραία πράγματα, το μέλλον. Αναφέρατε τη λέξη εμπιστοσύνη προηγουμένως, που είναι κομβική. Ωστόσο, η τεχνητή νοημοσύνη από μόνη της, τουλάχιστον στην παρούσα φάση, δεν ξέρουμε πώς ήταν σε 10 χρόνια, τώρα δημιουργεί μια αίσθηση ανασφάλειας στους ανθρώπους και ιδιαίτερα στους μεγαλύτερους σε ηλικία, στο κατά πόσο θα μπορούν να προσαρμοστούν στη νέα τάξη πραγμάτων και αν θα μείνουν χωρίς δουλειά. Άρα, τελικά, εμπιστοσύνη και τεχνητή νοημοσύνη, ιδιαίτερα για τις γενιές οι οποίες δεν είναι και τόσο έτοιμες να μάθουν τεχνολογίες πλέον, πώς μπορούν να συνυπάρξουν? Κοίτα, νομίζω όλες οι μεγάλες επαναστάσεις φέρνουν ανασφάλεια στους ανθρώπους. Ξέρεις, η έλευση του αυτοκινήτου, του ηλεκτρισμού, του computing, ξέρεις, όλες οι επαναστάσεις δημιουργούν μια τρομακτική ανασφάλεια. Πάντα υπάρχουν λουδίτες, ξέρεις, να καταστρέψουμε τις μηχανές. Αλλά η αλήθεια είναι ότι αυτά τα πράγματα δεν είναι αναστρέψιμα, οπότε εμένα προσωπικά δεν με απασχολεί πολύ το θέμα. Δηλαδή, ξέρεις, η τεχνολογία και ο πλανήτης και η ζωή προχωράει. Από εκεί και πέρα, κάποιοι άνθρωποι θα μείνουν πίσω. Ευτυχώς είναι μεγάλης ηλικίας, άρα δεν είναι ζωτικοί για το μέλλον μας. Και άλλοι, όπως ήταν η μητέρα μου συγχωρεμένη, θα πιάσουν από την πρώτη στιγμή, από το email μέχρι το WhatsApp, μέχρι όλα αυτά τα πράγματα. Εντάξει. Ναι, δεν θεωρώ ότι είναι τεράστιο το ζήτημα αυτό και το έχουμε ξαναδεί. Δεν νομίζεις, Μάρκο, ότι
Δηλαδή, αυτού του είδους η ανασφάλεια θέλει και μια συλλογική αντιμετώπιση. Δηλαδή, γι' αυτό και η πολιτική δεν μπορεί να μείνει μακριά από όλο αυτό. Δηλαδή, πώς χειριστήκαμε την καπιταλιστική οικονομία στον αναπτυγμένο κόσμο, όταν παρήγαγε εντάσεις, κοινωνικές εντάσεις. Έτσι, το 1929, οτιδήποτε το depression, οικονομικές εντάσεις. Το χειριστήκαμε με τον γνωστό τρόπο. Κράτος πρόνοια. Το κράτος πρόνοια τι κάνει? Αφαιρεί την αβεβαιότητα από τις βιωτικές ανάγκες του μέσου απλού ανθρώπου, προκειμένου και η οικονομία να δουλεύει, αλλά συγχρόνως και οι βιωτικές ανάγκες να ικανοποιούνται. Έτσι το σκέφτομαι μεγαλοφόνος. Θεωρώ ότι το AI μας και όλη αυτή η ανασφάλεια που προκαλεί τη φαντασία μας να σκεφτούμε τρόπους εμπέδωσης ασφάλειας σε ένα κάποιο επίπεδο, με κάποιο τρόπο. Δεν ξέρω πώς. Αλλά... Νομίζω ότι ανησυχούμε προκαταβολικά. Η προκαταβολική ανησυχία είναι το χειρότερο χάσιμο χρόνου που υπάρχει. Και να πω κάτι και για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Καλά θα κάναν αντί να βγάζουν regulations, βγάλαν με μεγάλη περηφάνεια το AI Regulatory Framework, το οποίο διάβασα. Καλύτερα θα ήταν να ασχολούνται με το να βγάλει και η Ευρώπη μία εταιρεία στον τομέα, αντί να ασχολούνται με το πώς θα κάνουν regulate τις αμερικάνικες εταιρείες. Έτσι. Δηλαδή αυτό για μένα είναι το definition του passive-aggressive behavior. Δεν φτιάχνω τίποτα, αλλά είμαι έτοιμος να κάνω regulate αυτά που φτιάχνουν οι άλλοι. Αυτό είναι προπονητής της κερκίδας, πώς το λένε, παίκτης της κερκίδας 100%. Έτσι. Εγώ είμαι πάρα πολύ απογοητευμένος με αυτό το regulatory frenzy της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και για το οποίο μάλιστα καμαρώνουν, έτσι, ότι είμαστε πρωταθλητές του regulation στον κόσμο. Αντί να ντρέπονται, πανηγυρίζουν. Τι να πω. Έχουμε χρόνο για μία ερώτηση ακόμη, αν υπάρχει κάτι ακόμη. Εγώ θα ήθελα να τελειώσω, Μάρκο, μου άρεσε ιδιαίτερα δική μου η φράση, αλλά νομίζω ότι συμπυκνώνει αυτό που είπες, πως το να ηγείσαι ανθρώπων είναι το ουσιαστικά να ετοιμάζεις τον εαυτό σου για την ηγεσία. Δηλαδή θέλει μια προεργασία, μια εσωτερική προεργασία. Είναι μια στοική αντίληψη για τον άνθρωπο, ότι η ευθύνη που έχω όταν ηγούμε είναι τεράστια. Ασκώντας την ευθύνη αυτή, και εγώ βελτιώνομαι και πρέπει διαρκώς να προετοιμάζομαι σε στο να ηγηθώ άλλων ανθρώπων. Αυτή η διαρκής προετοιμασία της ηγεσίας, τι συμβούλη θα έδινες σε έναν άνθρωπο, πώς μπορεί κανείς να την αναπτύξει, πώς μπορώ να προετοιμάσω τον εαυτό μου για αυτά τα ηγετικά καθήκοντα τα οποία όλο και περισσότερο μάλλον θα αναλαμβάνω? Νομίζω βελτιώνοντας ο καθένας με το τελείως δικό του τρόπο, δεν υπάρχουν συνταγές για αυτά τα πράγματα, βελτιώνοντας ο ίδιος τον εαυτό του, και έδωσα έναν τρόπο. Ζήσε βάσει των αρχών του Αριστοτέλη. Τόσο απλά. Ψάξε την ευδαιμονία, εφάρμοσε αυτές τις 4 αρχές και να θυμάσαι πάντα ότι θα έχεις πετύχει αν ο επόμενος μετά από σένα είναι πολύ καλύτερος από σένα. Αυτό είναι επιτυχία. Έτσι. Δεν είναι επιτυχία να σε θυμούνται και να κλαίνε και να θυμούνται τις παλιές καλές μέρες. Επιτυχία είναι ο επόμενος να σε σκίσει, να είναι καλύτερος από σένα. Αυτό είναι επιτυχία. Και είναι δική σου επιτυχία αν το κάνεις αυτό. Ωραία. Μάρκο, ευχαριστούμε πάρα πολύ.